Θέλω να πάμε λίγο στη Μαδρίτη. Εκεί θα συναντήσουμε μία Ελληνίδα εκπαιδευτικό, η οποία βέβαια έχει να στείλει το δικό της μήνυμα. Πάμε να συναντήσουμε την κυρία Σοφία Ροηλίδου. Σωστά, Εύη, ναι. Εσύ έκανες την επαφή. Σοφία Ροηλίδου, λοιπόν, από τη Μαδρίτη. Την καλησπέρα μας. Με χαμόγελο μας υποδέχτη, κυρία Ροηλίδου. Καλησπέρα. Να είστε καλά. Φαντάζομαι. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Δική μας η χαρά. Φαντάζομαι το μήνυμα το οποίο προκύπτει μέσα από τη σημερινή ημέρα δεν διαφέρει ανάλογα με το που βρισκόμαστε, δεν είναι. Ενιαίο το μήνυμα ακριβώς, των εκπαιδευτικών, ακριβώς. Είτε βρίσκεσαι στην Ελλάδα, είτε βρίσκεσαι στη Μαδρίτη. Έτσι είναι. Χρόνια πολλά στους εκπαιδευτικούς κόσμου, αλλά και της Κρήτης ιδιαίτερα, που ταξίδεψα έτσι νοερά εκεί με το μυαλό μου και σκεφτόμουν όλα τα παιδάκια που φωνάζουν τσιρία, τσιρία ή τσίριε, τσίριε. Στην... Και είναι πολύ συγκινητικό. Στη Μαδρίτη πώς γίνεται η διαδικασία της επαφής με τα παιδιά, τι σας λένε? Στη Μαδρίτη πρόφε, είμαι πρόφε. Πρόφε. Το μήνυμα δεν διαφέρει, δεν ξέρω βέβαια στο πρακτικό σκέλος η εκπαιδευτική διαδικασία κατά πόσο είναι ίδια ή διαφορετική. Ναι. Υπάρχουν αρκετές διαφορές. Αυτό είναι αλήθεια. Για παράδειγμα, τώρα εγώ διδάσκω σε ηλίκους. Έχω διδάξει σε ηλικία, αυτό που λέω σε παιδιά, ήμουνα με φίβους. Δηλαδή, σε ηλικία δίδασκα αρχαία ελληνικά τα προηγούμενα χρόνια. Αλλά τώρα, φέτος, διδάσκω ελληνικά, νέα ελληνικά, σε ενηλίκους, στην κρατική σχολή γλωσσών. Οπότε, εδώ δεν υπάρχουν φροντιστήρια, δεν υπάρχουν κέντρα ξενογλωσσών. Όποιος θέλει, μάλλον υπάρχουν, αλλά ίσως δεν είναι τόσο διαδεδομένα. Υπάρχουν οι κρατικές σχολές γλωσσών, που είναι δημόσιες, ας πούμε, και εκεί ο κόσμος μαθαίνει διάφορες γλώσσες και εκεί διδάσκω νέα ελληνικά και είμαι πολύ ευχαριστημένη. Αναφορικά τώρα θα ήθελα και ένα σχόλιο λίγο με την ελληνική κοινότητα στη Μαδρίτη, με τα ελληνόπουλα, ομογενείς πιθανότατα που ζουν στην πόλη. Πώς αντιλαμβάνονται την επαφή τους με την Ελλάδα, με την πατρίδα? Είναι και αυτό πολύ ενδιαφέρον στοιχείο. Τα τελευταία χρόνια, πέρσι νομίζω για πρώτη φορά ή πρόπερσι, ήρθε ένας δάσκαλος αποσπασμένος από την Ελλάδα για τα ελληνόπουλα εδώ στη Μαδρίτη και τους κάνει μαθήματα ελληνικών, αλλά όχι μόνο μαθήματα γλώσσας, αλλά και πολιτισμού. Είναι αυτό που λέτε, ότι τελικά δεν είναι μόνο οι γνώσεις που μεταλαμβαδεύονται, αλλά είναι η κουλτούρα, οι αξίες, η διαπαιδαγώγηση. Οπότε τα παιδάκια εδώ, τα ελληνάκια, πιστεύω ότι είναι κοντά στην Ελλάδα. Δηλαδή, μέσα από τη μάθηση και μέσα από την επαφή και την τριβή με τα ελληνικά, με τη γλώσσα, με τον πολιτισμό, κάνουν χειροτεχνίες, νιώθουν έτσι πιο κοντά στην Ελλάδα. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ όμορφο. Το μήνυμα που στέλνετε εδώ στην Κρήτη, στα Κρητικόπουλα και στους συναδέλφους σας, ποιο είναι? Να αγαπάνε αυτό που κάνουν, να αγαπάνε τη δουλειά τους, τη μάθηση, να μην σταματάνε ποτέ να μαθαίνουν και να φροντίζουν τον εαυτό τους και την εκπαιδευτική διαδικασία. Γι' αυτό φόρεσα σήμερα και ροζ, γιατί είναι το χρώμα της αυτοφροντίδας, της αυτοαγάπης. Μπράβο. χρειάζεται... Ναι. Και η Εύη Χαραγιαννάκη, συνάδελφος ροζ, φόρεσε γι' αυτό το λόγο. Τώρα δεν ξέρω αν είχατε συνεννοηθεί. Μάλλον όχι, ήταν τυχαίο το γεγονός. Και η Εύη από πίσω, την Εύη, ξέχασα. Εντάξει, Εύη, συγγνώμη, απλά βλέπω μπροστά την Εύη. Σε ποιο σημείο της Μαδρίτης βρίσκεστε? Αυτή τη στιγμή είμαι στη γειτονιά μου, δεν ξέρω αν φαίνεται πολύ, και μιλώντας για ρόζα απέναντί μου έχω και μία βουκαμβίλια, δεν ξέρω αν φαίνεται. Τίποτα, το σκηνικό είναι σκηνοθετικά άρτιο και όχι τυχαίο. Λοιπόν, την καλησπέρα μας, με χαμόγελο σας λέμε καλησπέρα και με χαμόγελο να τα ξαναπούμε σύντομα. Να είστε πάντα καλά. Ευχαριστώ σας πολύ. Σας ευχαριστούμε. Γεια πολύ. Σας. Να είστε καλά.